Ναι. Θέλω να μιλήσουμε. Δεν ξέρω τι θέλεις να μου πεις. Θέλω να σου πω ότι δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό και δεν θέλω να το κάνεις αυτό. Μελίνα μου, έχω πει ότι θα αγωνιστώ και στον πατέρα σου και στον Θανάση. Μπορούσε να το κάνεις σαν χάρη σε μένα, σε παρακαλώ. Όλοι ξέρουν ότι θα γίνει αυτός αγώνας, ετοιμάζονται. Δεν μπορώ να τους στήσω. Ρε Άλκη, δεν τον ξέρεις το Θανάση. Εγώ τον έχω δει να βαράει. Και? Και είναι... Τι είναι? Ας πούμε ότι έχει τον τρόπο του να νικάει. Τι θα πει έχει τον τρόπο του να νικάει? Θα πει ότι από μικρός είναι μέσα στους αγώνες. Έχει παίξει αρκετούς. Ωραία αγώνα, στημένοι. Και να κερδίσεις στημένους αγώνες είναι σαν να έχασες. Ρε Άλκη, σε ό,τι αγώνα και να χάσεις, είτε είναι στημένος είτε είναι καθαρός, χαμένος είσαι. Προτιμώ να σκέφτομαι σαν νικητής. Και ο Θανάσης το ίδιο. Άρα πιστεύεις πιο πολύ στο Θανάση παρά σε μένα, Δεν είπα αυτό. Είπα ότι ο Θανάσης έχει μεγαλύτερη πείρα από σένα. Μελίνα μου, σε παρακαλώ, μην κουράζεις το μυαλουδάκι σου με αυτά. Άστο σε μένα να αποφασίσω αν θα πάω ή όχι. Εντάξει. Μπορείς να αποφασίσεις ότι δεν θα πας. Να ησυχάσει και εμένα το κεφαλάκι μου. Μ' αρέσει που ανησυχείς. Δεν μ' αρέσει που δεν πιστεύεις σε μένα. Μα δεν είναι αυτό. Πιστεύω σε σένα. Απλώς φοβάμαι, κατάλαβε με. Δεν θα παίξετε σκάκι. Θα χτυπηθείτε. Λοιπόν, αυτό είναι το άθλημα. Εντάξει. Και δεν συνηθίζω να κάνω πίσω. Τι να σου πω, μωρέ Άλκη, τι να σου πω. Ένας άντρας να μπει σε αυτό το σπίτι και να μην είναι τόσο ξεροκέφαλος. Ένας, κι ας είναι και περαστικός. Σ' ακούω, Και πολύ καλά κάνεις. Προπονημένος σε βρίσκω. Τι τρέχει? Επειδή δεν ξέρω πώς γίνεται η φάση και θέλω να είμαι εντάξει, ήρθα να σου δηλώσω ότι θα αγωνιστώ με τον Θανάση. Α, το αποφάσισες δηλαδή, σίγουρος? Ναι, είμαι σίγουρος και προετοιμασμένος. Ποτέ κανείς δεν είναι προετοιμασμένος να αγωνιστεί με τον Θανάση και με οποιοδήποτε Θανάση, να ξέρεις. Εντάξει, δεν είναι εδώ και ο Τάισον, μην τρελαινόμαστε. Ο Τάισον δεν είναι, αλλά είναι γερό παιδί και το ξέρει το άθλημα. Καλά, εγώ ήρθα να σου πω ότι θα πάρω μέρος. Τα άλλα θα πάνουν στον αγώνα. Το έχεις αποφασίσει δηλαδή? Για να έρθω να το δηλώσω. Μάλιστα. Λοιπόν, έφυγα. Να σου πω λίγο. Σίγουρα δεν υπάρχει κάποιος άλλος συγκεκριμένος λόγος που θέλεις να αγωνιστείς με τον Θανάση? Υπάρχει άλλος πιο συγκεκριμένος λόγος εκτός από το προφανή? Να νικήσει τον αντίπαλο, γι' αυτό δεν γίνονται οι αγώνες. Δηλαδή, δεν έχετε να λύσετε κανένα άλλο πρόβλημα μεταξύ σας, Δεν σε καταλαβαίνω. Να, λέω ρε παιδί μου. Εγώ τον αγώνα θα τον οργανώσω για να βγάλω λεφτά. Εσείς δεν πιστεύω να θέλετε να αγωνιστείτε για τα μάτια μιας γυναίκας. Της Μελίνας, ας πούμε. Κοίτα, εγώ ήρθα να σου δηλώσω ότι θα πάρω μέρος στους αγώνες. Εντάξει, λοιπόν, πάω. Καλά. Και στις Μαρίτσας στην ποδιά σπάζονται παλικάρια. Ήρθε από εδώ ο Άλκης. Ναι, ήρθε και έφυγε. Και αν φύγεις κι εσύ θα σηκωθώ να φύγω κι εγώ. Δεν θα δουλεύω μόνος μου εδώ μέσα. Καλά, καλά, τι είπε? Τι είπε? Για το πανηγύρι τα ηλίου. Είπε ότι αποφάσισε τελικά να αγωνιστεί με το Θανάση. Και εσύ τι του είπες? Έπρεπε να το σταματήσεις, βρε μπαμπά. Τι να το σταματήσω, κορίτσι μου γλυκό, αφού αυτός αποφάσισε να αγωνιστεί, ας αγωνιστεί. Τι να κάνω, μικρό παιδί είναι. Είναι σοβαρά πράγματα τώρα αυτά. Δεν του φτάνουν τα προβλήματα που έχει. Πάντως ο Άλκης ήταν σοβαρός. Θέλει να παλέψει με το Θανάση, λέει. Θέλει να τη φάει. Τι να του κάνω εγώ? Άντε τώρα κι εσύ, το όντεσες θέλει να τη φάει, πού το ξέρεις? Θα τη φάει γιατί ο Θανάσης βαράει άσχημα. Ο Θανάσης δεν είναι σαν αυτά τα παιδάκια που αλήφουν με λάδι τους κοιλιακούς και βγαίνουν φωτογραφίες στα περιοδικά. Τι βλακίες είναι αυτές, μωρέ. Τέλος πάντων, εγώ δεν νομίζω ότι ο Άλκης είναι βουτυρόπεδο. Εσύ πολλά δεν νομίζεις και εγώ πολλά καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, αν θέλει να φάει ξύλο ο Άλκης, ας φάει επί κολονό. Ότι θα τον κάνει καλά ο Θανάσης. Όχι. Δεν χρειάζεται να ρωτήσω σε ποιον θα ποντάρεις, Γιατί όμως? Τέλος πάντων, αρκετά με αυτή την κουβέντα. Φεύγω, εσύ σκέψου έναν τρόπο για να μου κάνεις τη χάρη που σου είπα, εντάξει? Ποια χάρη? Τι χάρη με το πιάνο? Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να έρθει από την Εκάλη στο σπίτι μας. Το πιάνο. Για τον Νικόλα μας. Άμα είναι για το καλό του Νικόλα μας, για τον εγκέφαλό του, θα το κάνω. Ναι, μπαμπάκα μου, ναι. Σου είπα, η μουσική βοηθάει τους ανθρώπους να γίνουν πιο έξυπνοι. Εγκέφαλός τους. Βέβαια. Βρε, ας φάει πρώτα ο Άλκης στο ξύλο και μετά θα του κουβαλήσω και το πιάνο να κάθεται εκεί να σου παίζει όλη μέρα να τον ακούσω. Καλά, εσύ το μυαλό σου στο πιάνο, εντάξει, στο πιάνο. Πώς θα το φέρουμε? Έννοια σου. Δεν μου λες, η Μελίνα είναι εδώ? Ναι, μάλλον επάνω είναι. Γιατί έγινε κάτι? Δεν συμφωνεί με τον αγώνα. Γιατί άραγε? Έλα μου, δε. Γιατί φοβάται? Τι μωρέ, μήπως με δείρει ο Θανάσης? Ναι, όλο για μας λες, αλλά και εσύ φίρι το πας να βάλεις και άλλα προβλήματα στο κεφάλι σου. Αχιλλέα, εγώ ξέρω τι κάνω.
Ναι, αλλά δεν το δείχνουν οι πράξεις αυτό. Οχου, δεν μπορώ τόση κατήχηση. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα τη φας το ring και θα καταλάβεις. Γιατί το ring δεν είναι κολέγιο. Πώς με έχετε παρεξηγήσει όλοι πάντως. Τι έγινε, τα άμαθες για τη μικρή? Ναι, τώρα μου τα έλεγε. Ωραία. Κατά τα άλλα, καλά. Ναι, μια χαρά. Όπως τα ξέρεις. Πάντα καλά. Αυτά. Τι έγινε, μεγάλε? Ώρα για φαγητό? Πρέπει να τρώω καλό μεσημεριανό για να είμαι δυνατός. Εσύ δεν θέλεις? Τι πράγμα? Ένα καλό μεσημεριανό για να είσαι δυνατός, λέω. Όχι, έχω ειδικό διαιτολόγιο εγώ. Σωστά. Εσύ έχεις ειδικό διαιτολόγιο για ειδικές περιστάσεις. Μήπως να αφήνουμε τα υπονοούμενα και να μιλήσουμε ξεκάθαρα? Το προσπαθήσαμε, αλλά δεν βγάλαμε άκρη. Ωραία. Και πες να δοκιμάσουμε να βγάλουμε άκρη με ηρωνίες και πενιγμούς. Πες μου, τι φοβάσαι, Μελίνα? Μη χτυπήσω εγώ, μη χτυπήσω ο Θανάσης, τι? Και τα δύο φοβάμαι, για διαφορετικούς λόγους. Ας μην συνεχίζουμε τα πρωινά. Σε αυτό συμφωνούμε. Σου εξήγησα. Ας τελειώσει εδώ όλο αυτό. Μου εξήγησες, αλλά δεν λες να καταλάβεις. Μελίνα, σε παρακαλώ. Σου ζήτησα να μην το συνεχίσουμε. Δεν θέλω να μπει σε ένα παράνομο υπόγειο και να παλέψεις. Όποιος από τους δυο σας και να πάθει κάτι, εγώ θα έχω τύψει μετά, δεν το καταλαβαίνεις? Εσύ γιατί? Γιατί ξέρω ότι κοκοράκια είναι οι άντρες. Πολύ ενδιαφέρον συλλογισμός. Βέβαια, στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι άντρες για τους οποίους ανησυχείς είναι αθλητές και αγωνίζονται σε ένα άθλημα. Άθλημα. Είναι άθλημα το να παλεύεις μέχρι να πέσει κάποιος κάτω. Έλα, μωρέ Άλκη, σε παρακαλώ, αυτό δεν είναι παιχνίδι. Δεν είναι στα παιχνιδάκια που παίζατε στην Εκάλη. Εδώ είναι άγρια τα πράγματα. Ώστε εδώ είναι άγρια τα πράγματα και εγώ ως φλόρος από την Εκάλη δεν μπορώ να τα απεξέλθω, σωστά? Δεν είπα αυτό, δεν είπα αυτό. Είπα ότι εσύ είσαι μαθημένος αλλιώς. Εκεί κάνατε άλλα πράγματα. Εσύ έμαθες πιάνο. Ήθελες να δώσεις μαθήματα. Εσύ τα έλεγες. Τι θα γίνει αν τραυματίσεις ένα από τα δυο σου χέρια, τι θα κάνεις? Δεν μιλάνε έτσι σε έναν άντρα, μαμά. Εμείς οι άντρες είμαστε εγωιστές. Μας αρέσει να νικάμε. Έλα, Νικόλα μου, φάε την τυρόπιτά σου. Έλα, σε παρακαλώ, πολλά είπες. Καλά, μην πεις όμως πώς δεν στο είπα. Έλα, πρόσεχε τον τοίχο εδώ. Έλα ρε. Ωραία. Σιγά. Το πιάνο μου! Έλα. Έλα, Αρσένη, έλα από μπροστά εσύ να βοηθήσεις, έλα. Σιγά, παιδιά, με προσοχή, με χτυπήσει. Σιγά, Μην χτυπήσεις πουθενά και μας σκοτώσει αυτός. σιγά, πονάει. Πονάει, τα χέρια μου πονάνε. Πού θα το βάλουμε, αγάπη μου? Εδώ έχω κάνει χώρο. Ωραία, τέλεια. Έλα από εδώ, αγόρι μου, να βοηθήσεις καλύτερα. Έλα, πάμε. Έλα, πάμε. Προσοχή. Σιγά, παιδιά, είναι ευαίσθητο. Τα έπιπλα, καλέ. Καλέ, να σου πω, το επόμενο να ήταν. Έλα, πάμε. Εδώ καλά είσαι. Εντάξει, αφήστε το. Ωραία. Να δούμε πώς θα βοηθήσει το μυαλό του Νικόλα αυτό το πράγμα. Ωραία, θα φέρω κι εγώ τον παγλαμά, θα γίνει εδώ χαμός. Θα ανοίξουμε μουσικοταβέρνα. Στόφερα. Αυτά είναι ευχαριστημένος αδερφάκι. Σας ευχαριστώ πολύ, ρε παιδιά. Δεν θα μπορούσατε να μου κάνετε καλύτερο δώρο. Είναι δώρο με νόημα. Δεν το πιστεύω. Μελίνα μου, μπορείς να μου φέρεις ένα πανάκι να το καθαρίσω λίγο? Έχει πολύ σκόνη, τόσο καιρό παραιτημένο. Και θέλει και κούρδισμα, έτσι. Ναι, καλά. Κάντε εσείς τα δικά σας. Όσον αφορά εμένα, οι μεταφορές, μετακομίσεις, ο Αρσένης λάβανε τέλος. Άντε, για φεύγω. Θα σου φωνάξουμε να ανοίξουμε την ταβέρνα. Περίμενε, θα έρθω κι εγώ. Αγάπη μου, ευχαριστημένη. Ναι, μπαμπάκα μου, ναι. Σε ευχαριστώ πολύ, σε ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ρε τρελέ, τι κάνατε, πήγατε στο σπίτι, δεν ήταν επικίνδυνο? Δεν πιστεύω να σας ακολούθησε κανένας. Τι μωρέ, για χαζό με περνάς. Δεν μας σταμάτησε κανένας. Εκτός βέβαια από την τροχιά γιατί πέρασαμε με κόκκινο. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάω να γράψω στίχους. Τώρα που έχουμε το πιάνο δεν μας σταματάει τίποτα. Έλα. Ευχαριστώ πολύ. Μελίνα μου. Μ' αρέσει αυτό το μου, το κρατάμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Κάνουν και εκείνα τα μαθήματα που λέγαμε. Ελπίζω μόνο να μπορώ να βρω παιδιά εδώ στη γειτονιά. Θα βρεις, δεν είμαστε και τίποτα απολύτιστοι. Να βρω και έναν τρόπο να ευχαριστήσω εσένα έτσι όπως θέλω. Άλκη μου, το πιάνο ήρθε εδώ με ένα σκοπό. Τι σκοπό? Να βγάλεις από το μυαλό σου αυτόν τον ηλίθιο αγώνα που σκέφτεσαι να κάνεις με το Θανάση. Έλα βρε Άλκη μου, δεν είναι αυτά για σένα. Θα καταστρέψει και τα χεράκια σου.
Να σου πω, δεν πάει καλά η φίλη σου. Για την Άνση λες, ναι, την άκουσα. Είδε το πιάνο και νομίζω ότι θα παίζω και θα χορεύει. Παρ' όλα αυτά θέλω να σκεφτείς ότι η Νάνση μπορεί να σε βοηθήσει. Να με βοηθήσει πώς? Να σου βρει παιδάκια. Ξέρεις πόσο κόσμο γνωρίζει αυτή στην περιοχή? Ωραία. Θα περιμένω τώρα από την Άνση να με σώσει οικονομικά. Καλά, άστη να σου βρει κόσμο και τα υπόλοιπα ξέχνοντα. Καλά, έχω φτιαχτεί πολύ με το πιάνο. Θα παίζει πιάνο αυτός, θα μαζευόμαστε γύρω-γύρω, θα τραγουδάμε, θα ρίχνουμε τις γυροβολιές μας. Μάκη, το πιάνο δεν είναι για γυροβολιές. Έλεος, παπά. Έλεος πια. Το πιάνο είναι για ποιοτική μουσική. Επιτέλους, ας ανέβουμε επίπεδο σε αυτό το σπίτι. Είμαστε ανάμεσα στα μαρούλια και στο box όλη μας τη ζωή. Πας καλά, μωρέ. Ήπιος από το ποτήρι της Άντζελας. Τι είναι αυτά που λες? Με μαρούλια και με box δεν σε μεγάλωσα. Είναι τώρα να παίζει ο ίδιος άνθρωπος πιάνο και box. Συγγνώμη δηλαδή, θα έρχονται τα παιδάκια και θα παίζουν πιάνο με κάποιον που παίζει σε στημένους αγώνες. Ναι, μωρέ, γιατί πού θα το ξέρουν, τα νύχια τους θα μυρίσουν τα παιδάκια. Γιατί δεν ταιριάζουν αυτά τα πράγματα, ρε μπαμπά. Δεν μπορεί ο Άλκης να παίζει box και μετά να πάει να κάνει το δάσκαλο. Δεν κάνω το δάσκαλο, είμαι δάσκαλος γιατί έχω πάρει όλα τα πτυχία και μπορώ να διδάξω. Στα λόγια μου έρχεσαι. Αυτό λέω κι εγώ. Άρα, αφήνουμε το box και πιάνουμε τα παιδάκια. Τέλος πάντων, μεγάλος άνθρωπος είναι, θα αποφασίσει μόνος του. Εσύ να μην ανακατεύεσαι. Λινά, έχω πει και στον Μάκη και στον Θανάση ότι θα αγωνιστώ και αυτό σκοπεύω να κάνω. Και αν χτυπήσεις, ξέρεις πόσο χάλια είναι τα νοσοκομεία πια. Το πιάνο τι το φέραμε. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Βρε Άλκη μου, στο έχω πει 1000 φορές και δεν το καταλαβαίνεις. Δεν είσαι εσύ για αυτά τα πράγματα. Δεν είσαι σαν τα παιδιά της περιοχής που έχουν μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον άγριο και δύσκολο. Εσύ... Εγώ τι? Κάτσε παιδί μου, γιατί τον προσβάλλεις τον άνθρωπο, δεν είναι κανένας μουτυροπεμπές. Αγόρι μου, ο αγώνας είναι σε 2 μέρες. Γι' αυτό στο λέω κι εγώ. Δεν έχεις χρόνο πολύ να αποφασίσεις. Αν θα πάρω μέρος ή όχι, θα τα αποφασίσω εγώ. Εντάξει? Έχει δίκιο. Το παρατράβηξες. Γιατί νομίζεις ότι σου είπα να φέρεις το πιάνο, Μπας και θυμηθεί ότι δεν είναι σαν το Θανάση και όλους τους άλλους εδώ πέρα. Ποιους όλους τους άλλους? Ποιον εμένα εννοείς? Όχι ρε μπαμπά, κατάλαβες τι εννοώ. Κατάλαβα πάρα πολύ καλά. Να ξέρεις ότι εγώ δεν νιώθω καθόλου άσχημα για αυτό που είμαι. Ίσα ίσα είμαι πάρα πολύ περήφανος. Πόσο ξεροκέφαλοι είναι οι άντρες, πόσο. Μπαμπά. Μπαμπά, κοιμάσαι. Έλα μωρέ μπαμπά που κοιμάσαι. Πριν λίγο κατέβηκες και σε βλέπω που κρύβεσαι, έλα. Όταν προσβάλλεις συνέχεια τον πατέρα σου και τον μειώνεις, δεν σου δίνω λογαριασμό τι θα κάνω. Ό,τι ώρα θέλω θα κοιμάμαι. Ό,τι ώρα θέλω θα ξυπνάω. Αϊ, παράτα μας τώρα. Έλα, μην κάνεις αμορό, σήκω. Το ξέρεις ότι είναι άνισος αυτός ο αγώνας. Αυτό είναι το θέμα. Ο Άλκης δεν ξέρει τόσο box όσο ο Θανάσης. Λίγοι έχουν ποντάρει σε αυτόν. Τα πολλά λεφτά θα τα βάλει ο Θράσος. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, μη μου το χαλάς. Ρε μπαμπά, δεν το καταλαβαίνεις ότι δεν παίζουν σκάκι. Θα μπουν μέσα σε ένα ring και θα χτυπηθούν. Ξέρεις πόσος κόσμος έχει πεθάνει σε τέτοιους αγώνες? Α, παράτα μας, μωρέ. Κανένας δεν... Ο Θανάσης θα του ρίξει μερικές ψηλές μέχρι να το γονατίσει να πάρουμε τα λεφτά. Δεν θέλω. Κοριτσάκι μου, κι εμείς αγάπησαμε, δεν κάναμε έτσι. Μελίνα, σε είδα πως άλλαξε η συμπεριφορά σου από όταν ήρθε αυτός εδώ μέσα. Άλλος άνθρωπος έγινες. Πρόσεχε, κοριτσάκι μου. Αυτός είναι από άλλο κόσμο, δεν θέλω να στεναχωρηθείς. Αυτός της έχει 2 τις γυναίκες. Όταν ξεπεράσει τα προβλήματά του θα σηκωθεί και θα φύγει και θα σε ξεχάσει. Ο Άλκης δεν είναι σαν το Γιώργιο. Ναι, είναι άλλη οικογένεια. Η διαφάρα είναι, Μελίνα. Κοριτσάκι μου, δεν θέλω να έχουμε πάλι τα ίδια. Θυμάσαι πόσο στενοχωρήθηκες τότε? Πήγε να διαλυθεί η ζωή σου. Τότε ήμουνα μικρή, παπά. Ο έρωτας, αγάπη μου, δεν ζητάει ταυτότητα. Θέλω να είσαι ευτυχισμένη. Μπορείς να με αφήσεις να το αποφασίσω εγώ? Ναι. Αλλά θα αποφασίσεις εσύ, Δεν θα αποφασίσουν οι άλλοι για σένα. Έλα εδώ. Μπαμπά. Μπαμπά, κοιμάσαι. Έλα μωρέ μπαμπά που κοιμάσαι. Πριν λίγο κατέβηκες και σε βλέπω που κρύβεσαι, έλα. Όταν προσβάλλεις συνέχεια τον πατέρα σου και τον μειώνεις, δεν σου δίνω λογαριασμό τι θα κάνω. Ό,τι ώρα θέλω θα κοιμάμαι. Ό,τι ώρα θέλω θα ξυπνάω. Αϊ, παράτα μας τώρα. Έλα, μην κάνεις αμορό, σήκω. Το ξέρεις ότι είναι άνισος αυτός ο αγώνας. Αυτό είναι το θέμα.
Ο Άλκης δεν ξέρει τόσο μπόξ όσο ο Θανάσης. Λίγοι έχουν ποντάρει σε αυτόν. Τα πολλά λεφτά θα τα βάλει ο Θράσος. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, μη μου το χαλάς. Ρε παπά, δεν το καταλαβαίνεις ότι δεν παίζουν σκάκι. Θα μπουν μέσα σε ένα ring και θα χτυπηθούν. Ξέρεις πόσος κόσμος έχει πεθάνει σε τέτοιους αγώνες? Παράτα μας, μωρέ. Κανένας δεν... Ο Θανάσης θα του ρίξει μερικές ψηλές μέχρι να το γονατίσει να πάρουμε τα λεφτά. Δεν θέλω. Κοριτσάκι μου, κι εμείς αγάπησαμε, δεν κάναμε έτσι. Μελίνα, σε είδα πως άλλαξε η συμπεριφορά σου από όταν ήρθε αυτός εδώ μέσα. Άλλος άνθρωπος έγινες. Πρόσεχε, κοριτσάκι μου. Αυτός είναι από άλλο κόσμο, δεν θέλω να στεναχωρηθείς. Αυτός της έχει δύο τις γυναίκες. Όταν ξεπεράσει τα προβλήματά του θα σηκωθεί και θα φύγει και θα σε ξεχάσει. Ο Άλκης δεν είναι σαν το Γεώργιο. Ναι, είναι άλλη οικογένεια. Η ίδια φάρα είναι, Μελίνα. Κοριτσάκι μου, δεν θέλω να έχουμε πάλι τα ίδια. Θυμάσαι πόσο στενοχωρήθηκες τότε? Πήγε να διαλυθεί η ζωή σου. Τότε ήμουνα μικρή, παπά. Ο έρωτας, αγάπη μου, δεν ζητάει ταυτότητα. Θέλω να είσαι ευτυχισμένη. Μπορείς να με αφήσεις να το αποφασίσω εγώ? Ναι. Αλλά θα αποφασίσεις εσύ, Δεν θα αποφασίσουν οι άλλοι για σένα. Έλα εδώ.